Παιδάκια, καλησπέρα. Εγώ και ο θόρυβος από το πλυντήριο πιάτων σας ευχόμαστε καλό μήνα. Έναν υπέροχο Μάιο να περάσουμε όλοι. Γεμάτος γιορτές είναι και αυτός. Δυστυχώς είτε το βλέπετε σήμερα που βρέχει, αν βρέχει γιατί δίνει βροχές. Όπως και να έχει, καλό μας μήνα παιδιά. Και φτάνει να έχεις καλή παρέα και έξω ας κάνει ό,τι θέλει. Η παρέα πάντα έχει σημασία. Πάμε να δούμε το βλογκάκι Δευτέρας Τρίτης. Γεια σας πικάκια μου και τι μου κάνετε. Καλώς ήρθατε σε ένα βλογκάκι. Ξεμαλιασμένη αργυρό εδώ πέρα. Κερές. Λοιπόν, σχολάσαμε τη δουλειά. Δευτέρα σήμερα. Καλή σας εβδομάδα. Για σας μάλλον Τρίτη Τετάρτη θα το έχω ανεβάσει. Κάναμε το 8ωρό μας. Κάνει πάρα πολύ ζέστη παιδιά σήμερα και ήρθα να πάρω τη μικρή από το μάθημα. Ο καλός μου ευτυχώς είναι απογευματινός, οπότε δεν καθυστερώ να πάω στη δουλειά μου. Λίγο καθυστερώ να σχολάσω, όχι παραπάνω από 5 λεπτά, 5-10 λεπτά, γιατί έχουμε πάρα πολύ δουλειά. Λοιπόν, ήρθα τώρα να την πάρω από το φροντιστήριο, είναι και 25, σχολάει σε 5 λεπτά. Θα περάσω από το μεσαίο μου να της αφήσω κάτι πράγματα. Και ξέρετε, οι Δευτέρες μου είναι δύσκολες. Θα τρέξω στο σπίτι, να βάλω πλυντήρια, να δω τι άπλυτα έχουν αφήσει και τα λοιπά. Πλυντήρια πιάτων και όλα αυτά, τις δουλειές μου να τις δούμε. Ενδιάμεσα διάβασμα και ξανά έξω από το σπίτι, γιατί έχουμε μπαλέτο 6 με 7. Λοιπόν, αυτά παιδάκια για την ώρα. Ενδιάμεσα ή όταν τελειώσει πια η μέρα μου, όταν φτάσω στο σπίτι 7 η ώρα και κάνουμε το μπάνιο μας, να κάνουμε σήμερα μια απολέπιση χημική. Έχω πάρα πολύ καιρό να κάνουμε μια περιποίηση. Οπότε τα λέμε αργότερα. Πώς βαράει ο ήλιος την κουζίνα μου όταν καλοκαιριάζει, έτσι. Λοιπόν, χτες δεν έκανα τίποτα, επέλεξα να ξεκουραστώ γιατί γι' αυτό χρειάζεται. Συνήθως ό,τι έχει να τελειώσει δεν το αφήνω, ό,τι να τελειώσει τελειώνει, αλλά εχθές ήθελα να ξεκουραστώ, να μαζέψω δυνάμεις, με ενοχλεί λίγο και το γόνατο, μάλλον μάζεψε υγρό πάλι, οπότε πρέπει να το ξεπεράσουμε και αυτό το πρόβλημα. Έχω ρίξει σόδα και τώρα θα ρίξω και το ξύδι στις κουτάλες μου που έχω εδώ μέσα, που είναι μέσα στο κασπό, να καθαριστεί και το κασπό. Καθάρισα το τραπέζι, ήρθε πάλι η εποχή με τα παλιομυρμήγκια και υποφέρουμε με τα παλιομυρμήγκια. Ας λουστούμε λιγάκι, να μην είμαστε ξεμαλιασμένες. Δεν το άλουσα χτες. Και θα πάρω τη μικρή τώρα μπαλέτο και θα πεταχτώ σούπερ μάρκετ που θέλω νερό για το σίδερο και κρεοπολείο, το αιώνιο πρόβλημα, τι στο καλό οι εργαζόμενες μανούλες που μαγειρεύουμε από το προηγούμενο βράδυ, τι να τους μαγειρέψεις για την επόμενη μέρα. Σήμερα η αλήθεια την πήρε στο σουβλατζίδικο και φάγανε σουβλάκια. Αλλά δεν γίνεται κάθε μέρα σουβλάκια, οπότε πρέπει να μαγειρέψω σήμερα, δεν ξέρω, θα δούμε. Κάνα μοσχαράκι, μυριζάκι, κοιτάξτε κι εσείς καμιά ιδέα. Ο καλός μου κάηκε. Είχε πάει ψάρεμα, δόξα τω Θεώ, ψαράκια μας έφερε, κάτι λίγα για τηγάνισμα, αλλά τα χεράκια του, προσοχή στον ήλιο, πάρα πολύ προσοχή. Έχω αυτό εδώ πέρα για εγκάβματα και η φλαμιτζέλη είναι καλή και η μπιαφίνη είναι καλή. Προμηθευτείτε αλφούλες για τέτοιες περιπτώσεις και μία πεπανθόλ πάντα πρέπει να υπάρχει, έτσι, γενικής χρήσης. Πεπανθόλ. Να υπάρχει παρθενόλη γενικό στο σπίτι για να καλμάρει. Γύρισα παιδες, επειδή η ώρα πήγε αργά και τα κουράγια μου τελειώνουν, είναι 7,5 ώρα. Έβαλα στεγνοτήριο γιατί πήγε αργά και δεν θέλω να πλώσω έξω. Πέρασα από σκλαβενίτη και πήρα ένα απιονισμένο νερό, δεν βρήκα χωρίς μυρωδιά, δεν ξέρω τι μανία έχει γι' αυτός ο σκλαβενίτης και φέρνει με τη λεβάντα, δεν τρελαίνομαι κιόλας. Πήρα ένα το Pine, τελείωσε η αποσμήνη μου, μου αρέσει και αυτό και είναι πάρα πολύ ωραίο, μυρίζει πολύ όμορφα, χωρίς χλώριο.
Απολύμανση δεν σημαίνει απαραίτητα ότι πρέπει να έχει μέσα χλώρια και χλωρίνες. Και Χριστέ μου, έχω δει να πλένουν μπροστά μου και με χλωρίνη τα πιάτα. Άμα ξέρατε πόσο τοξική είναι και πόσο κακό κάνει, έλεος. Ένα μη τοξικό όμως απορρυπαντικό που δεν μου λείπει από το σπίτι είναι το σουάζ. Οι παλιές ξέρετε, καυτό νεράκι, καθαρίζει τα πάντα. Και το πρωτεϊνούχο μου σνακ, Παρμιτζιάνο Ριτζιάνο. Έτσι θα παίρνω σνακ στη δουλειά, από τα καλύτερα τυριά που μπορείς να φας και με αρκετή πρωτεΐνη για κολατσιάκι στη δουλειά. Και αποφάσισα να κάνω μοσχαράκι με ρύζι. Πέρασα και από το κρεοπωλείο. Θεέ μου παιδιά, να μου πεις 3 άτομα είμαστε, αλλά καμιά φορά είμαστε 4, δεν μπορώ να υπολογίσω γιατί η κόρη μου μεγάλη άλλες φορές έρχεται, άλλες φορές δεν έρχεται. Χτένι μόσχου ελληνικό, την τιμή τη βλέπετε, πονάει κομματάκι. Και αυτά ήταν τα ψώνια. Η κουρασμένη μου φάτσα είναι η συγκεκριμένη και πάω να μαγειρέψω και μετά θα κάνω μπάνιο, δεν κάνω τίποτα άλλο. Θα τα κάνω αύριο που δεν έχω να τρέχω πέρα δόθε, που δεν έχει μικρή τίποτα από δραστηριότητες, έχω αφήσει ελεύθερη την Τρίτη. Θα μαγειρέψω και θα πάω να πετάξω τα σκουπίδια μου που δεν τα θέλω μέσα στο σπίτι και να κάνουμε και αυτή τη ρεμαδοπεριποίηση, αν τα καταφέρω. You let your guard down, so I let my guard down too. You are still the one, can't pretend that you're not. So I won't, no I won't. I know we got our problems, but I know we can solve them. 'Cause everyone has gone home, but you still dance with me when the party is over. Γεια σας σπικάκια μου, όπως καταλαβαίνετε σήμερα ξημέρωσε Τρίτη, έχω γυρίσει από τη δουλειά, η ώρα είναι 5:30 και προσπαθώ να φτιάξω ένα καφέ, έχω φάει, χτες δεν κατάφερα να κάνω τίποτα από περιποίηση και τέτοια. Θα δούμε αν θα τα καταφέρω σήμερα που θέλω να κάνω την απολέπιση. Ετοιμάζομαι να βάλω πιάτα στο πλυντήριο, στο πλυντήριο πιάτων. Έχω βάλει να κάνει καθαρισμό κάτω το δικό μου το πλυντήριο και φτιάχνω ένα καφεδάκι να στανιάρουμε. Συγγνώμη για τις εναλλαγές στο φωτισμό που είναι το παράθυρο από εδώ. Πτώμα. Πάμε για την χημική απολέπιση, peeling solution, τελειώνει και αυτό, βλέπετε πόσο λίγο έχει μείνει. Είναι τα χέρια μου λίγο βρεγμένα, γι' αυτό θα το δείτε σε λίγο που θα ασπρίσει. Δεν χρειάζεται πάρα πολύ ποσότητα, μην ξεγελιέστε με αυτό που κάνουν με τα οι influencers με τις διαφημίσεις που κατακόκκινο το πρόσωπο κτλ. Δεν πρέπει να είναι τόση μεγάλη ποσότητα ώστε να κοκκινίζει το πρόσωπό σου. Θα δείτε ότι σε αντίδραση με το νερό εμένα λίγο μου άφρισε, δεν πειράζει. Είναι επειδή ήταν τα χέρια μου νοπά που τα είχα πλύνει πιο πριν. Οπότε το απλώνω καλά, με καίει λίγο γιατί έχω πάρα πολύ καιρό να βάλω peeling solution, απλά ένιωσα ότι το χρειάζομαι αυτές τις μέρες, γι' αυτό και το έκανα. Δεν θα το αφήσω παραπάνω από 10 με 12 λεπτά στο πρόσωπό μου, θα περιμένω για να μπω στο μπάνιο. Είναι 6 και 10 νομίζω εκείνη την ώρα, οπότε θα το αφήσω τώρα, πλένω ξανά τα χεράκια μου και πάω να κάνω μπάνιο. Και αφού βγήκαμε από το μπάνιο, ξεκινάω την ενυδάτωση, αφού σήμερα για ενυδάτωση πολεμάμε. Λοιπόν, ξεκινάω με ένα rice toner κορεάτικο, ξαναλέω τα ψωνίζω από YesStyle να μην γίνομαι κουραστική. Και τα έχετε δει πάρα πολλές φορές για να κάθομαι να τα βάζω στο κουτί περιγραφής. Αν το θυμηθώ θα τα βάλω. Αλλά να ξέρετε ότι είναι από YesStyle, ό,τι βλέπετε που είναι κορεάτικο.
Και μετά πάλι από Yes Style θα βάλω το Pure Kangol, έτσι, που είναι στο μπλε το μπουκαλάκι, το Essence, το Toner Essence, και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο το νεράκι. Και θα ξεκινήσω να κάνω μασαζάκι στο πρόσωπό μου μέχρι να απορροφηθεί και αυτό. Εν συνεχεία, παιδιά, θα βάλω στα μάτια μου της The Ordinary τον ορό για τα μάτια και απλώνω και λιγάκι στο υπόλοιπο πρόσωπο. Θα δείτε, το ότι λέει πάνω για τα μάτια δεν σημαίνει ότι δεν μπορείς να το τοποθετήσεις κι αλλού, απλά έχει μέσα ένα εξειδικευμένο συστατικό που είναι για τα μάτια. Και αφού τελειώσω τον ορό που θα δείτε στα επόμενα πλάνα για τα μάτια, εδώ με τσίπησε ένα κουνούπι, θα πιάσω το Multi-Peptide πάλι από την εταιρεία The Ordinary και θα το εφαρμόσω και εκείνο. Το τελευταίο προϊόν που θα βάλω στο πρόσωπό μου θα δείτε ότι είναι της COSRX, το έκρημα σαλιγκαριού που το αγαπάω πάρα πολύ και έτσι έχω κλειδώσει όλη μου την υδάτωση στο πρόσωπό μου. Και ό,τι περίσσεψε, γενικώς ό,τι έχει μείνει πάνω στις παλάμες μου αρέσει να το απλώνω είτε γόνατα είτε αγκώνες, είτε φτέρνες αν μου δίνεται η δυνατότητα, έτσι ώστε να κρατιούνται και αυτά τα σημεία ενυδατωμένα και να μην ξεραίνονται, ειδικά τώρα που μας έχει τρελάνει ο καιρός και μια έχει υγρασία, μια έχει ζέστη, εκτός από τη φύση που παθαίνει τραλαλά, παθαίνει λίγο και η επιδερμίδα μας τραλαλά. Οπότε αυτή ήταν η βραδινή μου περιποίηση χωρίς ρετινόλη και τι επακολούθησε μετά την χημική απολέπιση του Peeling Solution. Θα κάτσω να πάρω μια ανάσα, η ώρα είναι 7 παρά 25 και θα κάτσω μετά να σιδερώσω τις 3 μου μπουγάδες. Ήρθα και κοντά στο παράθυρο στο φυσικό φως να δείτε το αποτέλεσμα μετά την απολέπιση με ό,τι κάμερα έχει το κινητό, τέλος πάντων. Δεν είναι και κακής ποιότητας. Αυτά λοιπόν, Δευτέρα και Τρίτη όσον αφορά τι κάνω μετά από την δουλειά, συν το διάβασμα της μικρής ενδιάμεσα. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο βίντεο να μην ξεχνάτε να εξωτερικεύετε τη λάμψη που κρύβεται μέσα σας και αν σας αρέσει το περιεχόμενο που εγώ δημιουργώ, περιμένω τα likes και τα σχόλια σου, την εγγραφούλα στο κανάλι και χτύπα και τον κόδον για να έρχονται ειδοποιήσεις όποτε εγώ ανεβάζω κάποιο καινούριο περιεχόμενο. Φιλιά πολλά, bye!